Φίλες και φίλοι, χαίρετε! Κρατάω στα χέρια μου το νέο βιβλίο ενός πολύ νεαρού Κύπριου συγγραφέα με το όνομα Ανδρέας Ανδρέου. Είναι με μεγάλη χαρά και περηφάνεια που σας παρουσιάζω το βιβλίο του Ανδρέα, το οποίο έχει τίτλο «Χωρίς αναστολές. Θεατρική μεταφορά της υποέκδοση τριλογίας «Όταν είπα την αλήθεια». Είναι ένα πολύχρωμο βιβλίο, έτσι το έχω ονομάσει, ελπίζω να είναι politically correct, πολιτικός ορθός ο όρος που έχω επιλέξει. Είναι ένα βιβλίο το οποίο αναφέρεται στα θέματα που αφορούν τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαφορετικό ερωτικό προσανατολισμό. Θα σας διαβάσω από το βιβλίο του Ανδρέα το ότι, πώς επεξηγεί το περιεχόμενο του βιβλίου του. Πάω τώρα στην αφιέρωση που μου έχει βάλει ο Ανδρέας. Λέει: «Αγαπητή Θέκλα, εύχομαι αυτή η ιστορία να σε αγγίξει. Είμαι σίγουρος ότι με την Κρίστια θα μάθουν το χαχάρισμα σου σε όλα τα Χανιά». Η Κρίστια είναι μία χαρακτήρας μέσα στο έργο αυτό του Ανδρέα, η οποία είναι πάρα πολύ αστεία. Ανυπομονώ για το τι θα μου πεις για τους υπόλοιπους, με πολύ εκτίμηση Ανδρέας. Να πω ότι τον Ανδρέα τον γνωρίζω από τον καιρό που ήταν μαθητής και μου έστελνε και email και μηνύματα στο Facebook. Ο Ανδρέας είναι ένα πολύ δημιουργικό νεαρό παιδί. Θα σας διαβάσω το βιογραφικό του. Ο Ανδρέας Ανδρέου γεννήθηκε το 1991 στη Λευκοσία. Είναι ο συγγραφέας του βιβλίου «Βερενγκάρια, το ξενοδοχείο των Βασιλιάδων», το οποίο έχει κυκλοφορήσει από τις εκδόσεις iWrite το 2010. Το έχω το βιβλίο εκείνο, το έχω στην Κύπρο όμως, δεν το έχω τώρα εδώ μαζί μου στην Κρήτη. Κατέχει πτυχίο ανθρωπιστικών επιστημών από το Πανεπιστήμιο του Essex, απόφοιτος του 2013, και μάστερ νομικής από το UConn Cyprus του 2017. Βραβεύτηκε με το 2013 Sish Dissertation Prize, Center for the Interdisciplinary Studies in the Humanities, Πανεπιστήμιο του Essex, για την πτυχιακή διατριβή του. Έχει πολύχρονη επαγγελματική εμπειρία σε μη κυβερνητικούς οργανισμούς και στον τομέα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το βιβλίο αυτό, που είναι αυτοέκδοση, συλλεκτική έκδοση περιορισμένο αντιτύπο για οικογένεια, φίλους, γνωστούς και εγκόμενους, γράφει ο Ανδρέας, Κύπρος, Σεπτέμβριος του 2021. Η οπισθογραφία, η φωτογραφία εξωφύλου «Feast with a Gay Pride Body Paint», Anna Schwetz. Αυτή είναι η φωτογραφία του εξωφύλου. Φωτογραφία οπισθοφύλου στο Pride το 2016 στη Λευκοσία. Αυτός είναι ο Ανδρέας εδώ πέρα που βλέπετε στη φωτογραφία. Το βιβλίο το αφιερώνει στο Γιώργο με απέραντη ευγνωμοσύνη. Και θα σας διαβάσω τον πρόλογο του Ανδρέα. Πρόλογος συγγραφέα, Πλάτρες, 1η Σεπτεμβρίου 2021. Οι Πλάτρες είναι ένα πανέμορφο κυπριακό χωριό πάνω στο βουνό. Το να μεγαλώνει στην Κύπρο ως ΛΟΑΤΚΙ άτομο, ξέρουμε ότι είναι δύσκολο. Και δεν είναι δύσκολο μόνο επειδή υπάρχει στίγμα. Μεγάλο μέρος της δυσκολίας έγκυται και στο ότι υπάρχει η εσωτερικευμένη ομοφοβία, τρανσοφοβία, αμφιφοβία. Τα ίδια τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα εσωτερικεύουν το στίγμα, την τροπή, τις ενοχές και πολλά άλλα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα άτομα αυτά να ζουν καταπιεσμένα, ντροπιασμένα και φοβισμένα. Πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα δεν θα αποδεχτούν ποτέ τον εαυτό τους πραγματικά και ολοκληρωτικά. Θα κρύβονται, θα φοβούνται και θα ζουν με αρκετά δυσλειτουργικά πιστεύω και αντιλήψεις που περιορίζουν τις ζωές τους. Ακόμα χειρότερη κάνει την κατάσταση το γεγονός πως όλα αυτά είναι κανονικοποιημένα μέσα τους και ασυνείδητα. Δεν έχουν δει κάτι άλλο. Έτσι ξέρουν. Παρόλο που ξεκίνησε μια δυναμική ακτιβιστική προσπάθεια για τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα τα τελευταία περίπου 10 χρόνια στην Κύπρο, είμαστε ακόμη πολύ πίσω σε σχέση με την εγκαθίδρυση μιας σωστής αναπαράστασης των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων και των ζώων τους. Και δεν είναι μόνο η σωστή αναπαράσταση που χρειάζεται, αλλά και πολλά άλλα. Επίσης, το αφήγημα που προωθείται στη δημόσια σφαίρα, εκτός από το ότι αναπαράγει την καταπίεση, καταπιάνεται κυρίως με τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα οποία, αν και είναι ιερής σημασίας, δεν αρκούν από μόνα τους για να φέρουν τις πρέπουσες αλλαγές, λέει ο Ανδρέας. Προσωπικά αποδέχθηκα τον εαυτό μου πριν περίπου 10 χρόνια.
Χρονικά ήταν μια εξαιρετική συγκυρία. Με το που έφυγα για σπουδές στην Αγγλία, ξεκίνησε την ακτιβιστική της δράση ACCEPT, η πρώτη οργάνωση στην Κύπρο για ΛΟΑΤΚΙ άτομα και τα δικαιώματά τους. Όντας μακριά εντός εισαγωγικών από την Κύπρο, μπορούσα δειλά-δειλά και με το προσωπείο του αρχισυντάκτη που ήμουν τότε ενός φοιτητικού περιοδικού, να προσεγγίσω τα άτομα που εκπροσωπούσαν δημόσια την οργάνωση, τον Γιώργη και τη Δέσποινα. Η γνωριμία και η φιλία μας μου άλλαξε τη ζωή με τρόπους που θα χρειαζόμουν δεκάδες σελίδες για να περιγράψω. Σιγά σιγά όλα όσα περιγράφω πιο πάνω, φόβος, ενοχές κτλ. Αντικαταστάθηκαν με ενθουσιασμό και πάθος. Λίγο πριν αποδεχτώ τον εαυτό μου, είδα στην τηλεόραση μια εκπομπή στην οποία έναν γκέι άτομο μοιράστηκε με συγκινητικό και κάπως λογοτεχνικό τρόπο τη δική του εμπειρία με τον μπούλινγκ στην Κύπρο. Ήταν λίγους μήνες μετά που εξέδωσα το Βερενγκάρια, ένα πολύ ωραίο βιβλίο που είχε γράψει ο Ανδρέας για το ξενοδοχείο Βερενγκάρια. Και αν και έλεγα στον εαυτό μου ότι μετά από τόση εντατική δουλειά πρέπει να επικεντρωθώ στις σπουδές μου, με το που είδα την εκπομπή ένιωσα ένα πολύ δυνατό κάλεσμα να γράψω ένα μυθιστόρημα για να ευαισθητοποιήσω. Ξεκίνησα, αλλά οι διάφορες συγκυρίες της ζωής το σταματούσαν. Δεν είχα ούτε τα βιώματα, ούτε τις γνώσεις που έχω τώρα για να το κάνω τότε βέβαια. Το κάλεσμα όμως παρέμενε ισχυρό. Τα πρώτα χρόνια μαζεύονταν λίγες ιδέες. Όσο περνούσε ο καιρός γίνονταν πιο ρεαλιστικές και πλούσιες, μιας και αυξάνονταν και τα προσωπικά μου βιώματα και γνώσεις. Η ακτιβιστική και θεωρητική μου ενασχόληση βοήθησε πολύ. Τα τελευταία 3 χρόνια συνέβαινε μέσα με αυτό που κάποιοι ονομάζουμε channeling. Κατέβαιναν πληροφορίες και ιδέες. Το ένα μυθιστόρημα που ήθελα να γράψω, όπως φαίνεται, θα είναι τριλογία. Το Γενάρη του 2021, με την παρότρινση ενός φίλου που στην ουσία είναι και μέντορας, αποφάσισα να μεταφέρω μέρος της ιστορίας στη μορφή ενός θεατρικού έργου για να το στείλω σε ένα διαγωνισμό του ΘΟΚ. Το παρόν βιβλίο είναι η πρώτη πράξη του έργου αυτού. Θα ακολουθήσει και η δεύτερη. Είναι βασικά ένας προπομπός για την τριλογία, μέσω του οποίου θα προσπαθήσω να ξεκινήσω μια δημόσια, αλλά και πιο προσωπική συζήτηση με όσους ενδιαφέρονται, για όσα εγώ θεωρώ άξια να συζητηθούν. Άξια ως προς τη δυναμική που έχω για να συμβάλλω στην εξάλληψη των ενοχών, της ντροπής και όλων των άλλων που βαραίνουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Στόχος μου είναι ανάμεσα σε άλλα να αλλάξει ριζικά ο τρόπος με τον οποίο συζητούμε τα θέματα που θα έπρεπε να απασχολούν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και όσους ενδιαφέρονται για αυτά. Όραμά μου, λέει ο Ανδρέας Ανδρέου, είναι σε λίγα χρόνια οι ενοχές, οι φόβοι, η καταπίεση και όλα τα άλλα να είναι πλέον παρελθόν, αφού θα έχουν αντικατασταθεί με γνώση η οποία είναι το αντίδοτο σε όλα αυτά και η οποία δεν περιορίζεται μόνο στη θεωρία, αλλά σε, ανάμεσα σε άλλα, μοίρασμα εμπειριών, μέσω συζητήσεων, διαβάσματος, προβληματισμού, ανάλυσης και ενδοσκόπησης. Αυτό είναι επανάσταση. Και χρειαζόμαστε μια σεξουαλική επανάσταση για όλους, όχι μόνο για ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Τώρα που ξεκινά επιτέλους η έκδοση της ιστορίας που έχω να διηγηθώ, νιώθω μέσα μου αυτό το φτερούγισμα που νιώθουμε όταν ερωτευόμαστε και ευχαριστώ πολύ όσους με βοήθησαν με ποικίλους τρόπους όλα αυτά τα χρόνια, όλους όσους θα διαβάσουν την ιστορία και θα εμπλακούν μαζί της και όλους όσους θα συμβάλλουν σε αυτό το ευρύτερο εγχείρημα. Είχα και εγώ αρκετά μπλοκαρίσματα και γενικότερο ως άτομο αλλά και πιο συγκεκριμένο ως συγγραφέας. Είμαστε πολλοί. Ευχαριστώ ολόψυχα. Ανδρέας. Σας διαβάζω τώρα λίγα πράγματα από το πιστόφυλλο του βιβλίου του Ανδρέα που έχει τίτλο «Χωρίς αναστολές». Είναι στην κυπριακή διάλεκτο όλα γραμμένα. Θα τα διαβάσω λίγο αλλοιωμένα επειδή ο περισσότερος κόσμος στο κανάλι μας δεν μιλούν την κυπριακή διάλεκτο. Η τριλογία ξεκινά με 3 αρχιετυπικές κυπριακές φιγούρες. Η Κρίστια είναι παρουσιάστρια που δηλώνει δημοσιογράφος. Παπόθρευτη, δηλαδή προσκολλημένη στον πατέρα της, λίγο ξυπασμένη και πολιτικά χάπερη, λίγο με μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της και δεν έχει ιδέα από την πολιτική. Συγχωρούμε νικώς εν φανατικά gay friendly και καλή μητσά. Την συγχωρούμε επειδή είναι φανατικά φιλική προς τους gay ανθρώπους και καλή κοπέλα, καλή κορούδα, μητσά, μικρή σημαίνει. Εν που τις άλλες, by the way. Είναι από τις άλλες, παρεπιπτόντως, ετεροφιλόφιλη. Όχι πως μας κόφτει ότι κάνουμε διακρίσεις, όχι πως μας γνιάζει κάνουμε διακρίσεις. Ούτε είναι ανάγκη να το πούμε, ούτε είναι ανάγκη να το πούμε. Θα μας τρελάνει με τα κομμενικά της anyway, θα μας τρελάνει με τα κομμενικά της ούτως ή άλλως. Μπορεί ώρες-ώρες να είναι λίγο drama queen, αλλά ok, υποφέρει και αυτή με τους Κυπραίους άντρες.
Και βάζει εδώ μια φράση της Κρίστιας, αυτής της χαρακτήρα μέσα στο βιβλίο, που λέει «Αγάπη, gay, straight, οι Κυπρέοι άντρες, το ίδιο σκατώνησαστε, μαλθακή φλόρη, ούφου, έμπορο, έμπορο, Κρίστια». Για όσους είστε Κύπροι και ακούτε αυτό που σας διαβάζω από το πιστόφυλλο του Ανδρέα, μπορεί να αναγνωρίσετε αυτόν τον τρόπο ξυπασμένης ομιλίας. Ο Άλεξ, ανιψιός της Κρίστιας, είναι εξάδερφος της Κρίστιας, τριαντάρης, καταπιεσμένος γκέι και καθώς πρέπει, φλόρος, μαλθακός δηλαδή, που αντί να δουλέψει με τα τραύματά του, σπαταλά ώρες στο γυμναστήριο και στο Grindr. Το Grindr είναι μια ιστοσελίδα γνωριμιών για γκέι ανθρώπους. Παίζει το σεξ συγκομενάκι γιατί έχει ανάγκη την επιβεβαίωση, αλλά δεν το ξέρει. Ποστάρει τους μύες του κάθε 2-3 μέρες στο Instagram, αλλά μέσα του είναι πολύ softies, δηλαδή είναι πολύ μαλακός, είναι πολύ τρυφερός. Είναι πολύ κρίμα, αλλά νομίζει ότι είναι Θεός. Λέει λοιπόν ο Άλεξ, «Εν είναι ανάγκη να το δηλώνω». Δεν είναι ανάγκη να το δηλώνω. Εν γκέι που είμαι, όχι αδερφή. Είμαι γκέι, όχι αδερφή. Και το τι κάνω στο κρεβάτι μου δεν αφορά κανένα sorry. Αυτή είναι φράση του Άλεξ. Ο Νικόλας, ο μόνος νορμάλ εντός εισαγωγικών της παρέας, και ο Ανδρέας βάζει στο τέλος ένα αστερίσκο και λέει ότι η λέξη νορμάλ είναι προβληματική λέξη, αφού υπονοεί ότι υπάρχει ένα κοινώς αποδεκτό πλαίσιο για το τι είναι κανονικό σωστό, ενώ κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Μια γενιά μπροστά, ο Νικόλας, τουλάχιστον από τους Κυπραίους. 20άρης φοιτητής δημοσιογραφίας με διανοητική περιέργεια, attitude, δηλαδή στάση, και international outlook. Και μοιάζει, international outlook τι σημαίνει, ότι μοιάζει ότι είναι διεθνής πολίτης και όχι μόνο Κύπριος. Επαναστατικό νιάτο, μπάντας και φαν της Μαντόνα. Είναι έτσι δυναμικός χαρακτήρας και φανατικός υποστηριχτής της Μαντόνα. Γκέι εννοείται, γουστάρο. Ό,τι και να πούμε είναι λίγο. Οραματίζομαι, λέει ο Νικόλας, την έναρξη μιας queer επανάστασης. Και για εσάς του straight. Η Κρίστια θέλει να γνωρίσει τον Νικόλα στον ξάδερφό της. Γνωρίζει, του τον γνωρίζει. Αλλάζει ο ένας τη ζωή του άλλου με τρόπους που δεν θα φαντάζονταν ποτέ. Εννοείται ότι θα μαλώσουν. Ο Άλεξ δεν μπορεί να αντέξει τόσα triggers. Triggers είναι, όταν λέμε trigger εννοούμε σκανδάλι, η λέξη σκανδάλι, είναι τα πράγματα που μας ενοχλούν και τα πράγματα που μας κουρδίζουν. Ούτε ο Νικόλας θα μπορούσε να συμβιβαστεί με τόση μιζέρια. Ο Νικόλας μάλλον θα φύγει να πάει κανένα Βερολίνο να ανοίξουν οι ορίζοντες του κι άλλο. Θέλει να ξεπεράσει τα ταμπού, τους φόβους και τα μπλοκαρίσματα του. Να σπάσει τον αλγόριθμο του κοινωνικού προγραμματισμού του. Να ζήσει το αίσθημα της κοινότητας. Να γνωρίσει τους γκέι και τους queer του κόσμου. Να μοιραστεί, να εξερευνήσει, να χαρεί το σεξ, τον έρωτα, την αγάπη, τη χαρά, την κάβλα της ζωής. Και τις μικρές στιγμές και τις μεγάλες. Και θα τα καταφέρει. Η Κρίστια θα εξακολουθεί να ζει στον κόσμο της, όσο για τον Άλεξ, ο Θεός βοηθός. See you on the inside. Θα σας το λέει στο εσωτερικό του βιβλίου. Εδώ είναι η φωτογραφία του Ανδρέα από το Gay Pride, το Κυπριακό, το 16. Στο «Όταν είπα την αλήθεια», χωρίς αναστολές, θεατρική μεταφορά της υποέκδοση τριλογίας «Όταν είπα την αλήθεια», ο Ανδρέας Ανδρέου μπλέκει την queer θεωρία, τα θέματα των γκέι, Grindr, απόρριψη, ενοχές, καταπίεση, τραύμα, ανοιχτές σχέσεις και άλλα, την νοσηρή ερωτική πραγματικότητα της σύγχρονης Κύπρου και την κωμικοτραγική της πολιτική κατάσταση και υφαίνει μέσα σε μια σύγχρονη εμπειρική μυθοπλασία πολλά από όσα είδε, έζησε, έμαθε και συνειδητοποίησε μέσα σε μια δεκαετία από τότε που ξεκίνησε το δικό του ταξίδι αυτοαποδοχής και ακτιβισμού στα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα κάπου ανάμεσα στην υπανάπτυχτη Κύπρο και την Ευρώπη. Άρα έχουμε διαβάσει τον πρόλογο του συγγραφέα, έχουμε διαβάσει το μεγαλύτερο μέρος από το πιστόφυλλο και πάμε τώρα να διαβάσουμε και κάτι από το περιεχόμενο. Διαβάζω από την ένατη και τελευταία σκηνή. Μέσα στο έργο ο Νικόλας έχει γράψει ένα άρθρο σε μια εφημερίδα για τη ρητορική μίσους από την εκκλησία για τους queer ανθρώπους και λέει φοβάμαι, κάτι θα γίνει, το νιώθω. Το άρθρο για τη ρητορική μίσους που την εκκλησία έγινε viral, έχει γίνει πολύ γνωστό, το διάβασαν όλοι. Έχει 400 κοινοποιήσεις και 1400 σχόλια που στα πιο πολλά
με βρίζουν, μου λένε να πεθάνω, ότι είμαι άρρωστος και αναδημοσιεύεται συνέχεια σε sites όλη αυτή η ιστορία. Του λέει ο Άλεξ, του Νικόλα, έχουν το και θέμα ειδήσεις σε δύο κανάλια απόψε. Λέει ο Νικόλας, ούφου Θεέ μου, σίγουρα θα το δουν οι δικοί μου και αλλοί μονό μου. Η Κρίστια του λέει, ρε αγάπη μου, άτε και θα το δουν. Θα τους πεις ότι είναι η άποψη σου, σιγά. Του λέει ο Άλεξ, σου έλεγα να μην γράψεις τίποτα για εκκλησίες και παπάδες, δεν σου το έλεγα. Εδώ μέσα οι περισσότεροι, εδώ μέσα έχει πολλούς ταλιμπάν. Δεν σκέφτεται ελεύθερο όπως εσένα ο κόσμος. Πήγες να τα βάλεις με την πιο ισχυρή και οπισθοδρομική δύναμη που υπάρχει και διαπλεκόμενη. Ήταν αυτονόητο. Άλεξ, σταμάτα, λέει η Κρίστια. Μην τον επικρίνεις. Δεν τον επικρίνω, απλώς του το λέω. Κρίστια, να μην του λες τίποτα. Νικόλα μου, δεν έχει να φοβάσαι τίποτα, μάνα μου. Κανένας δεν θα σε πειράξει. Χτυπά το τηλέφωνο του Νικόλα, είναι η μάνα του. Ακούγεται που του λέει πολύ αναστατωμένη ότι ο πατέρας του είναι έξαλλος και πως λέει ότι αλίμονο του μόλις πάει σπίτι. Η Κρίστια κάνει νόημα στον Άλεξ να χαλαρώσουν, έτσι του μιλούν χαλαρά και ήρεμα μετά το τηλεφώνημα. Ρε, θέλεις να μείνεις εδώ, λέει ο Άλεξ. Αλήθεια, μείνε όσο θέλεις, ώσπου να του περάσει. Κρίστια, και πιο μετά ακόμα. Και σε μένα μπορείς να μείνεις, Νικόλα μου, το ξέρεις, σωστά. Άλεξ, και αυτός ο πατέρας σου, ρε γαμώ του, τι φάση είναι. Ο Νικόλας, φάση αφασία ο πατέρας μου. Είναι ένας τόπουζος. Τόπουζος σημαίνει ένας ακαλλιέργητος άνθρωπος. Τίποτε άλλο. Anyway, τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη, παιδιά, αλήθεια. Θα μείνω λίγο εδώ μέχρι τις 11-12 και μετά θα πάω σπίτι. Θα κοιμάται, δεν θα γίνει τίποτα. Σκοτεινιάζει λίγο η σκηνή, τους βλέπουμε να κάθονται στον καναπέ και να βλέπουν τηλεόραση. Η Κρίστια κρατά αγκαλιά τον Νικόλα. Σκοτεινιάζει εντελώς η σκηνή. Αλλάζει το σκηνικό. Ο Νικόλας πήγε σπίτι, τηλεφωνά στη μάνα του για να το ανοίξει γιατί δεν βρίσκει τα κλειδιά. Η μάνα του του μιλά ψιθυριστά, αυστηρά, αγχωμένα και επιταχτικά. Δεν βλέπουμε καθαρά τη μάνα και τον πατέρα γιατί είναι μισοσκότεινα. Μάνα Νικόλα στο τηλέφωνο. Γε μου, φύγε, φύγε. Θα έρθει και αλλή μονό σου. Έσπασε την τηλεόραση. Κλωτσούσε τις πόρτες όπως το γαϊδούρι. Είναι έξω φρενών. Αποκλείεται να κοιμήθηκε. Και να κοιμήθηκε θα ξυπνήσει το πρωί και είναι άξιος να σε σκοτώσει. Φύγε. Ο Νικόλας βρίσκει τα κλειδιά, ανοίγει, μπαίνει μέσα, κλείνει. Η σκηνή είναι μισοσκότεινη. Μόνο ο Νικόλας φωτίζεται καλά. Ακούγεται ο πατέρας του που φωνάζει. Έχει απέσια χρειά η φωνή του, γεμάτη μίσος. Ήρθε! Άσε το μικρό Αντώνη, άφησε το μικρό ήσυχο σου λέω. Άψε τα φώτα και φκάλε ζήλικουρτι, άναψε τα φώτα και σκάσε. Άκουσες τι σου είπα? Μπιπ, λέει τη μάνα. Που άπωσε, άπωσε, επούστεψε στο γαμό το στανιό μου γαμό, που από το πολύ, από την πολύ... από το πολύ καλό μάθημα που του έχεις κάνει τον έκανες γκέι. Η μάνα ουρλιάζει, την χτύπησε ο πατέρας. Δεν το βλέπουμε αλλά ακούμε ένα χαστούκι. Κάτι εξφενδονίζεται πάνω στον Νικόλα και ο Νικόλας πέφτει στο πάτωμα. Κοιτάει σοκαρισμένος χωρίς να μπορεί να αντιδράσει. Ενώ έπεφτε έριξε κάτω ένα μπαζούρ το οποίο φώτιζε το σκηνικό. Τώρα το σκηνικό είναι ακόμα πιο σκηνικό, πιο σκοτεινό. Τον πλησιάζει ο πατέρας, η μάνα συνεχίζει να φωνά και να τραβά τον πατέρα. Πατέρας, καλώς την κόρη μας. Αυτό είναι ύψιστη μορφή ομοφοβίας, μισογενισμού, τι να λες το γιο σου κόρη. Μάνα, γιέ μου, χτύπησες, γιέ μου, φύγε, σήκω, φύγε τώρα. Τι? Τυρίρε, ανώμαλε, άχρηστε, έκαμες μας ρεζίλι βρωμόσιλε. Τον βρίζει ο πατέρας και του λέει πως τους έκανε ρεζίλι. Μητέρα. Αντώνη σιώπα, σιώπα, άστο Μίτσι, ξαπόλαμε. Αντώνη σιώπα, σιώπα, άσε το μικρό, άσε με και μένα. Φκάλε ζήλικουρ την είπα σου εσένα, ρα, την εξυβρίζει. Άκουσες, επέψαμε σε ρέξη μαρισμένη να σπουδάσεις δημοσιογραφία, μίσου μου και καμαρώναμε ότι έχουμε γιο σπουδασμένο που τον εδεχτήκαμε στα κανάλια να μάθει τη δουλειά και ευκήκες μας πουσταρκά. Άρε άρρωστε, τον υβρίζει και του λέω ότι... Καμαρώναμε που σπούδαζε το παιδί μας δημοσιογραφία που τον πήρα να δουλέψει στα κανάλια και εσύ βγήκες γκέι. Γε μου φύγε. Αντώνη άφησε με. Άσε τον μικρό. Άσε τον μικρό ήσυχο σου είπα. Γε μου φύγε. Τρέξε φύγε σε παρακαλώ. Τρέξε φύγε γε μου. Πατέρας. Αναγιώνω εγιώ γιών. Τσέφα ένα βαπόρι λίρες πάνω του να μας κάνει ρεζίλι ρε βρωμόπουστη. Το βρίζει και του λέω εγώ μεγαλώνω γιο και έχω φάει τόσα χρήματα πάνω σου να σε σπουδάσω για να μας κάνει. Ρεζίλι, μα δεν μπορώ να διαβάζω βρισχές. Γε μου, λέει η μάνα. Πατέρας, και να ντρέπεσαι τα μούτρα σου και γράφεις μέσα στις εφημερίδες και μέσα στα ίντερνετ ό,τι βρωμισμένη ανομαλία σκεφτείς, ρε πούτο. Πάλι τον εξυβρίζει. Ακούγεται χαστούκι.
Η μάνα συνεχίζει με λυγμούς, αλλά δεν καταλαβαίνουμε τι λέει, γιατί ο πατέρας της κρατά κλειστό το στόμα. «Μάνα, Αντώνη, γιέ μου, φύγε, βοήθεια, βοήθεια». Ο πατέρας ακούγεται λαχανιασμένος, φαίνεται να κάνει παύση στα λόγια του. Ο Νικόλας προσπαθεί να σηκωστεί, φαίνεται ζαλισμένος. «Αντώνη μου, πάμε στην κουζίνα». «Αντώνη μου, έλα Αντώνη μου, άτε, έλα, πάμε στην κουζίνα». Του μιλάει με καλό τρόπο η μάνα, πας και χώνει και το ρημερεμίσει. Πηγαίνουν στην κουζίνα. Η μάνα κλαίει. Ο πατέρας μουρμουρίζει διάφορα. «Ανεχτήκαμε μια ανομαλία. Ανεχτήκαμε θκιό. Επεριπέζαμε στον καφενέ. Ανεχτήκαμε», λέει, «μια ανομαλία. Ανεχτήκαμε δύο. Με κοροϊδεύα στον καφενέ. Τους έλεγα μια δικαιολογία. Ύστερα τους έλεγα άλλη και ύστερα την άλλη. Α, γαμώ τον καπηλέ μου γαμώ». Συνεχίζει να βρίζει. Ο Νικόλας σηκώθηκε. Εκτός από ζαλισμένος φαίνεται και σοκαρισμένος. Η μάνα και ο πατέρας δεν φαίνονται καθαρά. «Μάνα, Παναγία μου, σε παρακαλώ, είσαι μάνα Παναγία Δέσποινα μου, βοήθα το μωρό μου, σε παρακαλώ. Παναγία μου, βοήθα μας Παναγία μου». «Μα είντα κλαις ρά όπως την ποτού την παντές και έγινε τίποτε». Της λέει, «Μα τι κλαις, σαν πως και δεν έγινε τίποτα». «Μάνα, γιέ μου, είσαι καλά, έφυγες, πήγαινε νοσοκομείο αν έχεις τίποτα». «Πατέρας, είπα τους ότι έχει κοπελού», αν τους είπα ότι έχει κοπέλα. «Ότι την έφερε και τη γνωρίσαμε, ότι τον άκουσα που την πηδούσε. Είπα τους ότι φανταστείς», τους είπα. «Άντεξα τόσον καιρό να γίνουμε ρεζίλη, αλλά να μας κάνουν και τουτούκι μες στα ίντερνετ γαμό τον καπηλέ μου γαμό, αλλά να μας κάνουν και να μας μάθουν όλοι μέσα από το ίντερνετ. Αντώνη, για όνομα του Θεού, γιος σου. Αντώνη, για όνομα του Θεού, είναι ο γιος σου. Πατέρας, εν έχω γιο που στην Αιγιώνη, άκουσες, δεν έχω γιο που στη εγώ, άκουσες». Ο Νικόλας βγαίνει από την εξώπορτα και την κλειδώνει από έξω. Προσπαθεί σιγά σιγά να φύγει, κλαίει. «Νικόλας, έπρεπε να ντρέπεσαι, βρε άχρηστε», λέει στον πατέρα του. Ακούγεται θόρυβος από την κουζίνα, μια καρέκλα μετακινείται βία. Ο πατέρας σηκώνεται απότομα πάνω, μια καρέκλα εξφενδονίζεται στη μεριά της σκηνής που ήταν ο Νικόλας. «Μάνα, γιέ μου, φούρα, φύε, Παναγία μου, βοήθα μας». Ο πατέρας μπαίνει πολύ νευριασμένος στη μεριά της σκηνής που ήταν ο Νικόλας. Πάει πάνω κάτω. «Πατέρας, ένα μας κρεμάσουν κουδούνια ρε αρρωστερές κατοτραβέλιν, ένα μου πισκαλιούμε στον καφενέλη, θα μας κοροϊδεύουν». Η έγνοια του πατέρα ενώ θα τον κοροϊδεύουν επειδή ο γιος του είναι γκέι. Ακούγεται η μάνα που κλαίει με αναφιλητά, λέει η μάνα, «Παναγία μου, Δέσποινα μου, σταυρώσα σου το παιδί σου, Παναγία μου, βοήθαμε, βοήθα μας Παναγία μου». «Πατέρας, εχώστηκε ένα λόπος ο πούτος, έχει κρυφτεί», άραγε. Η λέξη πούτος στην κυπριακή διάλεκτο σημαίνει το γυναικείο. Το ιδίο σημαίνει. «Τουλάχιστον ενεσού που τους γαμάς ρελέσουν, όξα καμιέσαι σαν τη γενεκού. Τουλάχιστον είσαι εσύ ο ενεργητικός. Άρε που το Θεέ μου λυπήθουμε που τούτον ούλον το ρεζίλι». Η έγνοια του είναι το ρεζίλι. «Μητέρα, έπαρτο στ' ανάθεμα των μαύρων Παναγία μου και ανάθεμα την ώρα μου τον επήρα. Έπαρτο στ' ανάθεμα των μαύρων Παναγία μου και βοήθα το παιδί μου. Έγλεπε και σέπε το παιδί μου, Παναγία μου, σε παρακαλώ». Παρακαλά την Παναγία να τον πάρει στα ανάθεμα τον άντρα της και να προστατεύσει το παιδί της. Μπαίνει ξανά ο Νικόλας μέσα και λέει, «Σκέψου να έκανα και κανέναν έγκλημα. Είσαι πατέρας εσύ ή τέρας». Ακούγεται κάτι να εξφενδονίζεται, μπαίνει η μάνα στη σκηνή, τραβά τον πατέρα, φωνάζει στον Νικόλα να φύγει. «Πατέρας, λάμνε βρε βρωμοπούστη. Φύγε βρε βρωμοπούστη. Που έσαι κανούν οι αρρώστιες που είναι να κουβαλάς πάνω σου με τον κάθε πούστη που γαμιέσαι. Έχεις τα μούτρα να πεις και για τον Αρχιεπίσκοπο και τη θρησκεία μας και δεν σκέφτηκες το όνομα μας μέσα στην κοινωνία που είμαστε χριστιανοί εμείς. Άρε λέσουν, άρε βρώμικε. Πού να πάω τώρα, ρά γενεκούα, εγώ να χωστώ. Πού να πάω τώρα, βρέ γυναικούλα, εγώ να χωστώ». Δηλαδή είναι τραγικό ότι χρησιμοποιεί τη λέξη γυναίκα για να βρίσει το γιο του. Ο ύψιστος μισογυνισμός. Και ομοφοβισμός και ομοφοβία εννοείται. «Με τι μούτρα να βγω εγώ έξω στην κοινωνία, βρε σκουπίδι με τέτοιο γιο, βρε πουσταριά». Νικόλας, «Από τα σήμερα δεν έχεις γιον, τέρας». Η μητέρα, «Γιέ μου, φύγε». «Πατέρας, να πιάσεις τα πουρτού σου και να φύγεις ποτέ μέσα, να πάρεις τα πράγματα σου και να φύγεις από εδώ». Άκουσες ρε πούτο, εξακολουθεί να τον προσφωνεί με την κυπριακή λέξη για το εδίο. «Εμείς γιος σούστενον εν θέλουμε». Σούστενος είναι κάποιος που κουνιέται. «Εμείς γιον που κουνιέται δεν θέλουμε. Άκουσες να φύγεις». Η μάνα λέει, «Αντώνη», είναι το όνομα του πατέρα. «Πατέρας, εμείς δεν θέλουμε πούστη μέσα στο σπίτι μας». «Μάνα, χωρίζουμε τώρα αμέσως. Χωρίζουμε. Άπου να βγάλεις ζήλικορτ». Είναι μια βρισιά αυτή. Είναι μια. «Ποιο σπίτι σου, βρε άχρηστε, είναι μαζί που το χτίσαμε, που σε πήραμε το σόβρακο που φορούσες. Μιλάς έτσι του παιδιού σου, βρε γαϊδούρη.
Τόπουζε να συχτηριστεί σπουδάμε, άδεια συχτήρι. Χτυπά τη μάνα ο πατέρα, γίνεται συμπλοκή μεταξύ όλων. Πετιούνται πράγματα και ακούγονται να σπάζουν. Η σκηνή εξακολουθεί να είναι σκοτεινή, άρα δεν διακρίνεται καθαρά τι γίνεται. Η μητέρα στέκεται μπροστά στο γιο τη για να τον καλύψει με τα χέρια τη. Ο Νικόλα παραλύει από το σοκ, τρέμει. Ακούμε τη μάνα να φωνάζει και να κλαίει. Μάνα, Παναγία μου το παιδί μου, Παναγία μου, δέσποινα μου, βοήθα μα. Ένα σκοτώσει το γιο μου, βοήθεια Παναγία μου. Παναγία μου, σε παρακαλώ. Φωνάζει και ο πατέρας. Σκοτεινιάζει σκηνή σιγά σιγά, ακούμε σιρήνες ασθενοφόρου που κάθε δευτερόλεπτο δυναμώνουν μέχρι να καλύψουν τις φωνές. Βλέπουμε να βοσβήνουν οι φάροι τους, σβήνουν τα φώτα, παίζει μουσική για να μας ηρεμήσει, σκηνή σκοτεινιάζει. Και εδώ τελειώνει το βιβλίο αυτό που είναι η πρώτη πράξη του θεατρικού έργου «Όταν είπα την αλήθεια». Είναι θεατρική μεταφορά της υποέκδοσης τριλογίας «Όταν είπα την αλήθεια», το θεατρικό έργο είναι χωρίς αναστολές. Είναι πολύ, πολύ έντονο το... αυτή η σκηνή που περιγράφει ο Ανδρέας, την περιγράφει πολύ εύγλωτα, δυστυχώς με τέτοιο τρόπο εκφράζονται αυτοί οι τόπουζοι, που τόπουζοι σημαίνει άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ ακαλλιέργητοι, τι να πω. Δεν θέλω να κλείσω όμως εδώ με αυτήν την εικόνα. Θέλω να σας διαβάσω μια άλλη σκηνή. Έτσι, πολύ ωραία σκηνή. Είναι μια σκηνή στην οποία δύο πρώην εραστές συναντιούνται. Είναι ο Πάνος και ο Άλεξ. Σε παραλία νύχτα με πανσέλινο, ακούγονται κύματα. Φαίνεται μια αντρική φιγούρα να κάθεται πάνω στο πρώην του Άλεξ. Πλησιάζει ο Άλεξ, σηκώνεται ο Πάνος, περπατάνε, μιλάνε με αργό ρυθμό και βαθύ τόνο. Πάνος, είσαι καλά? Άλεξ, μια χαρά, απλώς νιώθω λίον, what the fuck, τι στον μπούτσο ας πούμε, τι κάνουμε τώρα εδώ? Περπατάνε λίγο ακόμα, αργά βήματα βαριά. Πάνος, δεν ξέρω τι να σου πω μετά από τόσο καιρό. Παρατεταμένη σιωπή. Άλεξ, δεν νομίζω να χρειάζεται να πούμε κάτι ιδιαίτερο. Κάθονται. Υπάρχει απόσταση ανάμεσα στα σώματά τους. Πάνος, άλλαξες λίγο. Άλεξ, τα πάντα ρί. Του το λέει με έναν απάντεχο τσαχπίνισμα στη φωνή και γυρίζει και τον βλέπει για πρώτη φορά στα μάτια με ένα μηδίαμα. Νιώθουν ένα μαγνητισμό. Αποστρέφει το βλέμμα αμέσως. Ξεκινά όμως να σπάει ο πάγος και φαίνεται και στο ύφος τους και στη φωνή τους, αλλά και στη στάση του σώματός τους. Πάνος, τα πάντα ρί. Χαμογελά γλυκά. Πάνος, θυμάσαι που μιλούσαμε με αρχές ελληνικές λέξεις για πλάκα? Άλεξ, ναι, εγώ θυμάμαι. Είναι άλλοι που ξέχασα. Αναστενάζει ο Άλεξ, λες και βαριέται. Αχ, Πάνος, εγώ άλλαξα? Άλεξ, τα αρχίδια μου. Το απαντά απότομα και κόβει το χαμόγελο του Πάνου. Ο Πάνος χαμηλώνει το κεφάλι, αλλά ξαναγυρίζει αμέσως το βλέμμα πάνω του και το αφήνει να τον βλέπει, ενώ ο Άλεξ ατενίζει τα κύματα που σβήνουν λίγα μέτρα μακριά. Φαίνεται λες και θέλει να τον χορτάσει το βλέμμα του. Ο Άλεξ έχει σφιγμένα τα δόντια. Όσο και να ήθελε να φανεί cool, δεν είναι. Ο Πάνος σαλεύει προς το μέρος του και κάθεται δίπλα του. Ο Άλεξ μετακινείται ανεπαίσθητα μακριά του. Ο Πάνος τον πλησιάζει ξανά με τρόπο πειραχτικό. Του φεύγει ξανά ένα γελάκι του Άλεξ. Φύγε, γαμώτο. Λέει σχεδόν ψιθυριστά με έναν τόνο παραπόνου και εικεσία στη φωνή του. Σιωπή για 5-6 δευτερόλεπτα. Πάνος. Δεν μου έλειψε τίποτε άλλο στη ζωή μου τόσο πολύ όσο η σχέση μας. Ο Πάνος τον κοιτάζει στα μάτια προσπαθώντας να συναντήσει το βλέμμα του. Προς στιγμής παγώνει ο Άλεξ, αλλά συνέρχεται. Από το ύφος του καταλαβαίνουμε ότι του άρεσε αυτό που άκουσε. Παίρνει βαθιά ανάσα, σιωπή μερικό δευτερόλεπτο. Άλεξ, έπει απτερόεντα. Το απαντά με στόμφο και αμέσως ξεσπούν και οι δυο σε γέλια. Βουρκώνει ο Πάνος, σκουπίζει τα δάκρυά του με τρόπο για να μην το δει ο Άλεξ. Άλεξ, να σου πω έτσι ειλικρινά, αδιαφορώ για το αν σου έλειψα. Σιωπή, ο Πάνος παίρνει βαθιά ανάσα. Πάνος, όντως δεν σε νοιάζει τίποτα? Άλεξ, πλέον δεν με ενδιαφέρει. Απαντά κατηγορηματικά, γυρίζει προς το μέρος του και τον βλέπει με υφάκι. Ξανά σιωπή. Ο Άλεξ γυρίζει απότομα το βλέμμα του προς το νερό και οι δυο τους παίζουν αμήχανα και νευρικά με τα δάχτυλά τους. Βαριανασένουν. Ο Πάνος αναστενάζει. Άλεξ, πες μου τι θέλεις να μου πεις, άντε να τελειώνουμε. Ηχόχρωμα, ελαφρώς γλυκό αυτή τη φορά, λέφος απόλυτο που δεν σηκώνει πολλά-πολλά. Βιάζεται, δήθεν. Λες και του έλεγε άντε γιατί έχουμε και δουλειές. Χαζεύουν το φεγγάρι. Πάνος, μου έλειψες ρε, αλήθεια, μου έλειψες πάρα πολύ, σχέση μας.
Το ρε ακούγεται πολύ τρυφερό και αγαπησιάρικο. Άλεξ, βλάκα, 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 σκατοβλάκα. Ακούγεται σαν λυγμός. Ξεκινούν να κλαίνε και οι δυο. Όταν σταματούν να κλαίνε βαριανασένουν, μπαίνουν ο ένας μέσα στην αγκαλιά του άλλου και τους πιάνει το κλάμα ξανά. Το κεφάλι του ενός είναι κουρνιασμένο στο λαιμό του άλλου. Σε πολύ λίγο ξεκινάνε να γελούν τόσο σπαστικά που πονάει η κοιλιά τους. Όταν σταματάει το γέλιο, μένουν αγκαλιασμένοι. Περνάνε περίπου 20 δευτερόλεπτα σιωπής. Ανακάθονται. Περνάνε ξανά μερικά δευτερόλεπτα σιωπής. Πάνος, μου έλειψες αγοράκι μου. Του το λέει ήσυχα και του δίνει ένα φιλί στο μέτωπο, ενώ τον έχει χωσμένο σφιχτά μέσα στην αγκαλιά του και περνάει τα δάχτυλα του μέσα από τα μαλλιά του. Και εμένα μπορεί να μου έλειψες. Περάσαμε ωραία, λέει ο Άλεξ. Ο Πάνος τον αρπάζει ακόμα πιο σφιχτά με το δεξί του χέρι από τη μέση που τον κρατούσε ήδη σφιχτά και με το αριστερό του συνεχίζει να χαϊδεύει τα μαλλιά του. Τον φυλά στο μέτωπο. Ο Άλεξ γυρίζει απαλά και του δίνει και αυτός ένα φιλί στο λαιμό. Οι ανάσες του σταματάνε να είναι βαριές και πλέον είναι μόνο βαθιές. Σιγά σιγά καλυνεύουν και αυτές. Πάνος, είσαι πανέμορφος έτσι όπως σε φωτίζει το φεγγάρι. Άλεξ, εννοείς ότι θέλω φίλτρα για να φαίνομαι πανέμορφος? Το ρωτά πειραχτικά, δίθεν προσβεβλημένος. Γελούν και φιλιούνται αργά για μερικά δευτερόλεπτα. Λέει ο Πάνος, φοβόσουν ένα εκατομμύριο πράγματα. Άφησες τα κοινωνικά πρέπει να σκοτώσουν τη σχέση μας. Το τι θα πούν για σένα η μάνα σου, ο πατέρας σου, ο κάθε άσχετος, οι παρέες σου που τους το έπαιζε straight. Άλεξ, μην με επικρίνεις. Είναι πολύ δύσκολο να εισεγγύεις σε αυτόν τον τόπο, το ξέρεις. Για όλους μας είναι, λέει ο Πάνος. Όμως ήταν τόσο δυνατή η αγάπη μου για αυτό που είχαμε, που εμένα δεν με ένοιαζε καθόλου. Ούτε η κατάσταση γενικά, ούτε τα θέματά σου. Εγώ σε αγάπησα όπως ήσουν. Αποδέχτηκα τα πάντα. Όλα τότε για μένα ήταν κομμάτια δικά σου και, τα αγκάλιασα απόλυτα. Που είναι μέρος της αγάπης του τον το πράγμα και απαραίτητη προϋπόθεση. Το να μην υπάρχει προϋπόθεση. Αυτά. Ανδρέα μου, με ρωτάς εδώ στην αφιέρωση, ανυπομονώ γιατί θα μου πεις για τους υπόλοιπους. Έχω διαβάσει περίπου το μισό σου βιβλίο και έχω διαβάσει περίπου το 1/5 ή το 1/6 του βιβλίου εδώ σε αυτό το βίντεο. Θεωρώ ότι με τα λίγα που γνωρίζω και εγώ ότι έχεις το ταλέντο του συγγραφέα, εξάλλου δεν είναι το πρώτο βιβλίο που εκδίδεις, είναι το δεύτερο. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά χρήσιμη και για την κυπριακή αλλά και για την ελληνική κοινωνία η έκδοση τέτοιων βιβλίων που μιλάνε ανοιχτά για τις πραγματικότητες όλων των ανθρώπων, όλων των μελών της κοινωνίας. Είναι εξαιρετικά συγκλονιστική η περιγραφή του καυγά και της επίθεσης του ομοφοβικού πατέρα προς το γιο του στην τελευταία σκηνή που διαβάσαμε. Επίσης είναι ρεαλιστική και συγκλονιστική, τρυφερή η αναπαράσταση της σκηνής που ξανασυναντιούνται οι παλιοί εραστές. Καλή επιτυχία στο έργο σου. Από τον καιρό που ήσουν μαθητής στο Λύκειο και επικοινωνούσες κάθε τόσο μαζί μου, είχα διακρίνει σε σένα και χαίρομαι που το βλέπω να συμβαίνει τώρα ένα πολύ υψηλό δυναμικό. Είσαι ένας νέος άνθρωπος που έχεις πολλές ανησυχίες, έχεις όρεξη για ζωή, έχεις δυναμικότητα και έχεις εκείνη την ποιότητα των ανθρώπων που μέσα από τη δημόσια δράση τους επιχειρούν και τα καταφέρνουν να αλλάξουν τον κόσμο. Καλή επιτυχία σε αυτό σου το εγχείρημα και στην τριλογία που θα ακολουθήσει. Καλή επιτυχία στον διαγωνισμό το θεατρικό του ΘΟΚ που το έχει στείλει αυτό, που έχει στείλει όλο το θεατρικό έργο αυτό είναι ένα μέρος, την αγάπη μου.